Οι νέες εμπειρίες στη ζωή μας έχουν αλλάξει τη δυναμική της εκπαίδευσης και το χώρο εργασίας. Με τις νέες αυτές συνθήκες αναδεικνύονται προτεραιότητες στην εκπαίδευση, όπως είναι η ενίσχυση των δεξιοτήτων για την προσωπική και την κοινωνική ανάπτυξη. Η εκπαίδευση στην επιχειρηματικότητα με την ανάπτυξη δεξιοτήτων υπαγορεύει νέες προκλήσεις στον χώρο της εκπαίδευσης και στοχεύει στην ανάδειξη καινοτόμων ιδεών και προτάσεων για τη δημιουργία συνθηκών ευρύτερης ανάπτυξης, με σημαντικό αντίκρισμα στην κοινωνία. Με το πρόγραμμα δράσης επιχειρηματικότητας και ανάπτυξης στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς, επιχειρείται η εκπαίδευση για την ανάδειξη επιχειρηματικών ιδεών καινοτομίας και κουλτούρας, μέσω της σύνδεσης της ακαδημαϊκής κοινότητας με την κοινωνία. Με τη διακλαδική προσέγγιση του εκπαιδευτικού περιεχομένου, στοχεύουμε στη μέγιστη δυνατή απήχηση του προγράμματος στην κοινωνία μέσω της καινοτομίας και της επιχειρηματικής ορίμανσης, της σύνδεσης της ερευνητικής δραστηριότητας, των εφευρέσεων, των νέων προϊόντων και των υπηρεσιών με την αγορά εργασίας, τη βιομηχανία και την απασχολησιμότητα των φοιτητών και των αποφύτων μας. Για το σκοπό αυτό έχει δημιουργηθεί η συνεργατική αυτή πλατφόρμα, στην οποία προσφέρεται εκπαιδευτικό υλικό καθοδήγησης για να συνδεθείτε, να μοιραστείτε τεχνογνωσία και ιδέες, αλλά και να μάθετε ο ένας από τις εμπειρίες του άλλου. Φιλοδοξούμε ότι το εγχείρημα αυτό θα σας βοηθήσει να αναπτύξετε γνώσεις, δεξιότητες, στάσεις που απαιτούνται για να ξεκινήσετε να αναπτύσσετε μια επιχειρηματική ιδέα. Με το γενικό και ειδικό μέρος, φιλοδοξούμε να γίνει κατανοητό το εκπαιδευτικό περιεχόμενο του προγράμματος για τη μεγαλύτερη δυνατή απήχησή του στην ακαδημαϊκή κοινότητα και την κοινωνία. Ο χώρος αυτός ως γενικό μέρος φιλοξενεί ψηφιακό εισαγωγικό περιεχόμενο στην επιχειρηματικότητα, με τη μορφή εκπαιδευτικό περιεχόμενο, quiz, μελέτες περίπτωσης, συνεντεύξεις, βιβλιογραφία. Με το περιεχόμενο ανακλάδο, ειδικό μέρος, μπορείτε να μοιραστείτε και να αναπτύξετε τεχνογνωσία διεπιστημονικά σε θεματικές επιχειρηματικότητας και καινοτομίας όπως ναυτιλία, τουρισμός, ιδιωτικότητα, εκπαίδευση και τεχνολογία, ευρυζωνικά δίκτυα, ασφάλεια πληροφοριών. Έξυπνες κινητές συσκευές, κυκλική οικονομία και ενέργεια, πρότυπα διαχείρισης ποιότητας, τεχνολογίες σχεδιασμού προϊόντων, ψηφιακά παραγωγικά συστήματα και διαδικασίες. Με τη μορφή της μεικτής μάθησης σας καλούμε να ανακαλύψετε τον κόσμο της επιχειρηματικότητας και της ανάπτυξης, εστιάζοντας στο εκπαιδευτικό περιεχόμενο το οποίο έχει δημιουργηθεί με την παιδαγωγική θεώρηση της τεχνικής ABC Learning Design και των μελετών περίπτωσης. Στο συνεργατικό αυτό ψηφιακό περιβάλλον με το εξειδικευμένο περιεχόμενο, το οποίο θα σας προσφέρει πολύτιμες γνώσεις, εργαλεία και στρατηγικές, ώστε να τα εφαρμόσετε στα δικά σας επιχειρηματικά εγχειρήματα. Θα έχετε έτσι την ευκαιρία να δικτυωθείτε με συναδέλφους, επιχειρηματίες, μέντορες και πιθανούς συνεργάτες. Αναγνωρίζουμε ότι το πρόγραμμα δράσης επιχειρηματικότητας και ανάπτυξης είναι ένα πολύπλοκο ταξίδι, αλλά πιστεύουμε ότι με θετική προσέγγιση, εξειδικευμένες δεξιότητες και υποστήριξη, ο καθένας μπορεί να πετύχει. Δεσμευόμαστε να σας παρέχουμε τους πόρους και την υποστήριξη που χρειάζεστε για να επιτύχετε τους επιχειρηματικούς σας στόχους. Σας προσκαλούμε να εξερευνήσετε τον ιστότοπό μας και να μάθετε περισσότερα για το συναρπαστικό κόσμο της επιχειρηματικότητας στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς.